WRC είναι. Γεβούλα, Γκαζιές, Καλά. Σανόμανο, Τι έβαλες μόνο, τι έβαλες. Και κολλιάστηκες πάνε, Στο διάλογο βρε ανώμαλο μυαλό, Εγώ. Τρέπες καθόλου. Πόρνες, έκπηλες! Κάτσε στη σειρά σου νόντα 1880. Πάμε μακρόπουλο τώρα. Έστε μια λεπούτσα. Να βάζεις και μακρόπουλο μαλάκα. Πω. Πάσα όλα νόντα. Δώσε. Πω. Κόκκινο, Πάκο μου, κόκκινο. Ωραία! Animal! Πάμε! Έχουμε και τέτοιο τέτοιο. Ρικάρι, άσχημα, Ρικάρι. Είναι καλός να στατιστεί πολύ. Μαλάκα και ένα κόλλο που του κάνεις ένα. Ένα κόλλο. Μαλάκα ο κόλλος του.